Μαραμπού, μήκος Καβαδίας. Λένε για μένα οι ναυτικοί που ζήσαμε μαζί, πως είμαι κακοτράχαλο το μάρι διαστραμμένο, πως τις γυναίκες με έναν τρόπο ύπουλο μισώ, κι ότι με αυτές να κοιμηθώ ποτέ μου δεν πηγαίνω. Ακόμα λένε πως τραβώ χασίσι και κοκό, πως κάποιο πάθος με κρατεί φρικτό και συχαμένο, κι ολόκληρο έχω το κορμί με ζωγραφιές εσχρές, συχαμερά παράξενες, βαθιά στιγματισμένο. Ακόμα λένε πράγματα φρικτά πάρα πολύ, που είναι όμως ψέματα, χοντρά και κατασκευασμένα. Και αυτό που εστίχησε σε με πληγές θανατερές, κανείς δεν το έμαθε, γιατί δεν το έπασε κανένα. Μα απόψε, τώρα που έπεσε η τροπική βραδιά και φεύγουν προς τα δυτικά των Μαραμπούτα σμήνι, κάτι με σπρώχνει επίμονα να γράψω στο χαρτί εκείνο που παντοτινή κρυφή πληγή μου εγίνει. Ήμουνα τότε δόκιμος σε ένα λαμπρό ποστάλ και ταξιδεύαμε Αίγυπτο, γραμμή Νότιο Γαλλία. Τότε τη γνώρισα. Σαν άνθος έμοιαζε αλπικό και μια στενή μας έδεσε αδελφική φιλία. Αριστοκρατική, λεπτή και μελαγχολική. Κόρη ενός πλούσιου Αιγύπτιου όπου είχε αυτοκτονήσει. Ταξίδευε τη λύπη της σε χώρες μακρινές, μήπως εκεί γινότανε να την ελισμονήσει. Πάντα σχεδόν της Μπασκιρτσεφ κρατούσε το ζουρνάλ και την Αγία της Άβυλας παράφορα αγαπούσε. Συχνά στίχους επάγγελνε, θλιμμένους, γαλλικούς, και ώρες πολλές προς τη γαλάζια έκταση κοιτούσε. Κι εγώ, που μόνον εταίρον εγνώριζα κορμιά κι είχα μιαν άβουλη ψυχή δαρμένη απ' τα πελάι, μπροστά της εξανάβρισκα την παιδική χαρά και σαν προφήτη εκστατικός την άκουα να μιλάει. Ένα μικρό της πέρασα σταυρών απ' το λαιμό και εκείνη ένα μου χάρισε μεγάλο πορτοφόλι. Κι ήμουν ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος στη γη όταν εφτάσαμε σε αυτήν που θα φεύγε την πόλη. Την εσκεφτόμουν πολλές φορές τα φορτηγά ως έναν παραστάτη μου και άγγελο φύλακά μου, και μια φωτογραφία της στην πλώρη ήταν για μέ όαση που ένα συναντά μες στην καρδιά της άμμου. Νομίζω πως θενά πρέπει να σταματήσω εδώ. Τρέμει το χέρι μου. Ο θερμός αγέρας με φλογίζει. Κάτι άνθη εξαίσια τροπικά του ποταμού βρωμούν και ένα βλακώδες μαραμπού παράμερα γρυλίζει. Θα προχωρήσω. Μια βραδιά σε πόρτο ξενικό είχα μεθύσει τρομερά με ουίσκι, τζιν και μπύρα. Και κατά τα μεσάνυχτα, τρικλίζοντας βαριά, το δρόμο προς τα βρωμερά χαμένα σπίτια πήρα. Εσχρές γυναίκες τράβαγαν εκεί τους ναυτικούς. Κάποια μ' άρπαξ απότομα γελώντας το καπέλο. Παλιά συνήθεια γαλλική του δρόμου των πορνών. Κι εγώ την ακολούθησα, σχεδόν χωρίς να θέλω. Μια κάμαρα στενή, μικρή, σαν όλες, βρωμερή. Οι ασβέστες από τους τοίχους της επέφτανε κομμάτια και αυτή ράκος ανθρώπινο που εμίλαε βραχνά με σκοτεινά, παράξενα, δαιμονισμένα μάτια. Της είπα και έσβησε το φως. Επέσαμε μαζί. Τα δάχτυλά μου καθαρά μέτραν τα κόκαλά της. Βρωμούσε αψέντη. Εξύπνησα ως λένε οι ποιητές μόλις εσκόρπιζεν η αυγή τα ροδοπέταλά της. Όταν την είδα και στο φως ταχνό το πρωινό, μου φάνηκε λυπητερή, μα κολλασμένη τόσο, που με ένα δέος αλόκοτο σαν να είχα φοβηθεί, το πορτοφόλι μου έβγαλα γοργά να την πληρώσω. 12 φράγκα γαλλικά, μα έβγαλε μια φωνή κι είδα μια εμένα να κοιτά και μια το πορτοφόλι. Μα απόμεινα κι εγώ ένα σταυρό επάνω της, σαν είδα κρεμασμένο. Ξεχνώντας το καπέλο μου ευγήκα σαν τον τρελό που αδιάκοπα τρικλίζει και χαζεύει, φέρνοντας μέσα στο αίμα μου μια αρρώστια τρομερή που ακόμα βασανιστικά το σώμα μου παιδεύει. Λένε για μένα οι ναυτικοί που ακάμαμε μαζί πως χρόνια τώρα με γυναίκα εγώ δεν έχω πέσει, πως είμαι παλιωτόμαρο και πως τραβώ κοκό, μ' αν ήξεραν οι δύστιχοι θα μ' είχαν συγχωρέσει. Το χέρι τρέμει. Ο πυρετός. Ξεχάστηκα πολύ.
ασάλευτο ένα μαραμπού στην όχθη να κοιτάζω. Κι έτσι, καθώς επίμονα και εκείνο με κοιτά, νομίζω πως στη μοναξιά και στη βλακεία του μοιάζω.